Γεια χαρά σε όλους. Beach Aramis The Podcast, επεισόδιο 9. Και μαζί μας σήμερα έχουμε την εκ των έσω. Καλησπέρα. Γεια σου, Δανάη. Χαίρετε. Τι λέει? Μια χαρά, μια χαρά. Όλα καλά. Σε τι φάση σε βρίσκουμε? Σε τι φάση? Θα έλεγα ότι είμαι έτσι λίγο σε μια μεταβατική περίοδο. Ναι. Νομίζω έχεις καιρό να βγάλεις κάτι. Ναι. Έχω από το καλοκαίρι που είχαμε βγάλει το πες μου. Καλοκαίρι, ναι. Αυτό. Okay. Δεν θυμόμουν ακριβώς, αλλά αυτή την αίσθηση είχα. Ναι, έχω αρκετό καιρό και αλήθεια να το σκέφτομαι κι εγώ. Ξέρεις, θέλω να μπω λίγο στη φάση πάλι. Για αρκετό καιρό η αλήθεια είναι ότι το είχα αφήσει πάρα πολύ. Δηλαδή δεν έκανα μουσική. Δεν βγαίνει υποχρεώσεις, ας πούμε? Λίγο υποχρεώσεις, δηλαδή λίγο με δουλειά και αυτό ότι στο τέλος δεν έμενε χρόνος. Και λίγο ότι προσπαθούσα να φτιάξω, ας πούμε, και το χώρο μου, επειδή μου στο σπίτι. Δηλαδή, για να κάνεις... ξέρεις, για να φτιάξω λίγο τη φάση μου, για να μπορώ να πάρω τα ηχεία μου, να πάρω τον υπολογιστή μου, αυτά να ξεκινήσω να κάνω. Τα οποία τα έχω καταφέρει όλα κομπλέ και τώρα θέλω σιγά σιγά να αρχίσω να μπαίνω στο τρυπάκι. Εντάξει, θα τα πούμε, εννοείται. Θέλω εννοείται να σου κάνω την πρώτη ερώτηση της εκπομπής, που είναι πώς ξεκίνησες να ακούς μουσική. Okay. Γενικότερα. Ναι. Κοίτα, ξεκίνησα να ακούω μουσική, θυμάμαι, ας πούμε, τα πρώτα ήταν με ένα MP3. Κλασικά, ας πούμε, στο δημοτικό. Που άρχισα να ακούω, τύπου άκουγα μια σειρά, μ' άρεσε η μουσική που άκουγα εκεί πέρα, το βάζα. Το κατέβαζα, τα άκουγα. Και θυμάμαι, επειδή πολλές φορές δεν ήξερα καν πώς να κάνω download από τον υπολογιστή και αυτά για να τα περάσω, απλά πήγαινα ή το κινητό, ξέρω εγώ, κοντά, ή το MP3 ό,τι είχε και το ηχογραφούσα. Και άκουγα έτσι, ξέρω εγώ, τη μουσική. Πρώιμο. Εμείς κάναμε άλλα πρώιμα, με κασέτες και τέτοια. Αλλά ναι, πρώιμο κι αυτό. Τέλος πάντων, κάτι τέτοια έκανα στην αρχή. Και κάπως έτσι, ας πούμε, άρχισα να έχω τα πρώτα ακούσματα έτσι, σιγά σιγά με μουσική. Για τι είδος μιλάμε τώρα, ας πούμε? Λοιπόν, ήταν pop σίγουρα. Σου λέω από σειρές, δηλαδή, για από αυτά που έβλεπα. Και στην πορεία, ας πούμε, λίγο προς στα τέλη του δημοτικού για αυτά, άρχισε να μπαίνει και λίγο το rap. Μιλάμε τώρα για, ας πούμε, αρχές 2010, δεκαετίας, εκεί. Περίπου 2010, 11, 12, ας πούμε. Κάπου εκεί, εγώ με το 2, περίπου. Ναι, εντάξει, τέλη δημοτικού ίσως είναι και λίγο πιο μετά, εντάξει. Άντε, ναι. Δεν ήξερα ότι είσαι κοντά στο 2000 γεννημένη, εντάξει, δεν ήξερα ακριβώς. Αυτό. Okay. Και κάπου, ας πούμε, άρχισα να ακούω λίγο Bong Da City που ακούγανε τα παιδιά τότε, Active Member. Ναι. Μέχρι... Άρα από το... Sorry που διακόπτω. Ναι. Από το πιο pop, ας πούμε, πιο mainstream, ας πούμε, πράγματα, που ψιλοψάχτηκες εκεί, ασχολήθηκες ή ό,τι ερχόταν, ας πούμε, και... Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα να ψάχνω πιο μετά. Με το rap, ας πούμε. Ναι. Εντάξει. Κάπου προς γυμνάσιο λύκειο, πρώτη λυκείου, ας πούμε. Λογικό, εντάξει. Πιο μπροστά, απλά ξέρεις, έπαιρνε επιρροές, το τι άκουγα από το σχολείο, το τι άκουγα από τους γύρω μου. Και είχα και την κιθάρα, ας πούμε, τότε που είχα ξεκινήσει εκεί πέρα, 5η δημοτικού, 6η περίπου, και ό,τι άκουγα, μ' άρεσε, το έπαιζα. Έβγαζες κατευθείαν, έλα. Ναι, και πήγαινε κάπως έτσι. Μια χαρά. Μετά, δηλαδή, όταν πήγα να ψαχτώ εγώ περισσότερο, να πω ότι, κάτσε να δούμε τι συμβαίνει. Ήταν, φίλε, με το Insanity, που έβλεπα, θυμάμαι, έναν τυπά τότε, τον Remy and the Road, αν δεν κάνω λάθος, ο οποίος έβγαινε και έκανε μουσική στο δρόμο. Και μου άρεσε πολύ αυτή η φάση. Και λέω, ωραία, θα το κάνω κι εγώ. Και μπαίνα μέσα στο YouTube και πατούσα, ξέρω εγώ, basking in Athens, ας πούμε, και αυτά. Που το basking, ας πούμε, δεν ξέρω, και άμα δεν ξέρεις, ας πούμε. Είναι στην ουσία η μουσική στο δρόμο, ρε παιδί μου, η δημόσια έκφραση, όταν βγαίνεις έξω. Έτσι λέγεται. Ναι. Δεν το έχω ακούσει ποτέ. Που νομίζω πρέπει να είναι γενικότερα για τις τέχνες, άμα ζωγραφίσεις ή το οτιδήποτε, αλλά περισσότερο για τη μουσική. Δεν το έχω ακούσει. Και έχω ανθρώπους, ας πούμε, που μου έχουν πει, ξέρεις, που έχουν ζήσει Αγγλία, ας πούμε, για κάποια χρόνια, γνωστούς και τέτοια, και μου έχουν πει, ειδικά νομίζω στο Μάντσεστερ, ότι παίζει πάρα πολύ μουσική στο δρόμο. Πάρα πολύ. Και δεν μου έχει πει κανείς τον όρο. Ναι, αυτό. Ωραία. Απλά το έψαξα τότε και λέω μπάσκινγκ. Αυτό. Και μάλιστα έχουμε φτιάξει και ένα γκρουπ με ένα φίλο μου, τον Παύλο, και τα λέμε Athens Basket, ας πούμε. Και βγαίναμε έξω και παίζαμε παρέα. Ωραία. Και εκεί που έψαχνα, ας πούμε, βίντεο στο YouTube και αυτά, σε κάποια φάση μου πετάει στο Insanity, που είχαν κάνει στην Καπνικαρέα, ξέρω εγώ, τότε βγαίναν έξω και παίζαν. Και λέω, πω γάμο. Έχω δει πολλές φορές που έχουν βγει. Έχω δει. Και μου φάνηκε, ξέρεις, πολύ ωραίο. Και μπαίνω, τους ψάχνω
Μ' άρεσε φούλα αυτό που άκουγα και από εκεί ξεκίνησα σιγά-σιγά να μπαίνω στο τρυπάκι, να ψάχνω εγώ δικά μου πράγματα, ας πούμε. Εσείς δηλαδή τι, έπαιζες κιθάρα, ας πούμε, και τραγουδαγιές, σε διαφάση. Και το άλλο παιδί. Και αυτός κιθάρα. 2 κιθάρες και τραγουδούσατε. Αυτός έπαιζε, ξέρω εγώ, ηλεκτρική, εγώ έπαιζα ακουστική, έτσι πιο ρυθμική, ας πούμε, αυτό solo. Και εντάξει, τώρα αυτό έγινε στο Λύκειο όταν βγαίναμε έξω και παίζαμε. Ναι, οκ. Και ξεκινούσαμε τίποτα. Πώς είναι σαν να κάνεις πρόβα στο σπίτι σου, αυτό πηγαίναμε και το κάναμε έξω. Δεν είχατε πει ότι χωρίς θα παίξουμε αυτά κάτι. τα 10. Όχι. Κάτι, τίποτα. Χύμα, τελείως. Δηλαδή, άντε να είχαμε 2-3 κομμάτια που τα ξέραμε και είχαμε την αγαπημένη μας Λαμινόρε, ξέρω εγώ, και ξεκινούσαμε από αυτό. Και προχωρούσαμε. Εγώ, ας πούμε, δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Και εγώ παίζω λίγο. Ας πούμε, δεν μπορώ να το κάνω. Δηλαδή, άμα μου πεις τώρα, έλα να τζαμάρουμε. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σου κρατήσω 3 ακόρντα, 4, να παίξεις από πάνω κάτι άλλο εσύ. Δεν μπορώ να πω ότι να βγάλουμε τώρα, ας πούμε, ένα κομμάτι, ρε παιδί μου. Ένα εύκολο κομμάτι, άμα μου πεις. Δεν μπορώ να το βγάλουμε με ταυτή. Εντάξει, όντως. Κοίτα, και εμείς δεν λέγαμε, ας πούμε, ότι θα παίξουμε αυτό και το βρίσκαμε εκείνη τη στιγμή. Πώς το δηλαδή, κάνατε, απλά τζαμάρατε. Το κάναμε, ρε παιδί μου. Απλά ξέραμε μία ακολουθία από κάποιες συγχορδίες. Ξεκινούσαμε, παίζαμε 4 συγχορδίες σε λούπα και ξεκινούσε π.χ. ο Παύλος, έπαιζε από πάνω solo στην ηλεκτρική. Εγώ είχα γράψει στίχους, έλεγα από πάνω τους στίχους. Πιο ενδιαφέρον. Νόμιζα ότι παίζατε τελείως. Και πράγματα του εμπορίου. Ναι, εντάξει. Παίζατε, λέγαμε και κάποια κομμάτια τέτοια, αλλά ως επιτοπλίστων ήταν αυτό, το ότι τζαμάραμε χύμα. Φοβερό. Και ό,τι έβγαινε. Καλή φάση. Και πάνω σε αυτό κάναμε και medley. Δηλαδή, ξέρω εγώ, μετά από κάποιους δικούς μου στίχους, μπορεί να μου ερχόταν ένα κουπλέ του τάδε. Το έλεγα από πάνω. Μετά ένα ρεφρέν από ένα άλλο κομμάτι. Το έλεγα. Και προχωρούσε έτσι. Ωραίο. Αυτό. Καλή φάση. Ήταν όντως πολύ ωραίο. Αυτό από πότε μέχρι πότε περίπου? Αυτό. Εντάξει, δεν χρειάζεται να μου πεις νούμερα. Στο Λύκειο, ξέρω εγώ. Για κανένα χρόνο το κάναμε. Περίπου στο Λύκειο. Τώρα Δευτέρα Λυκείου, Τρίτη. Πέσαν και καραντίνες μετά και κάτι τέτοια. Τέλος πάντων, κάπου εκεί ήταν. Ήταν κοντά στον COVID αυτό. Ναι. Okay. Ωραία. Εκεί γύρω εγώ νομίζω σε ανακάλυψα. Ότι κάνεις μουσική. Κάπου εκεί. Γιατί θυμάμαι ότι ήμουνα πολύ στο σπίτι, δεν δούλευα. Και επειδή γενικά βάζω πράγματα να παίζουν στο σπίτι και τότε είχα ξεκινήσει και το Beats and Rhymes που λέγεται τώρα, το είχα σαν εκπομπή ιντερνετική τότε, μέσω του site του στούντιο που είχα. Ωραία. Και έπαιζα ράπ εκεί πέρα και ελληνικό, πιο πολύ ελληνικό τελικά. Και έψαχνα να βρω πράγματα συνέχεια, καινούργιες κυκλοφορίες από εδώ από εκεί και είχα δει τότε ότι έπαιζε το ξανά, νομίζω, γιατί το είχε ξεκινήσει ο Soulmeister πιο παλιά, το Wednesday Night Cypher, το WNC. Και άκουσα το Gangsta που είχες κάνει με το Brando. Ναι. Νομίζω αυτό ήταν αυτό ήταν το πρώτο, ξέρω εγώ. Ναι, είχαμε κάνει κάποια κομμάτια μαζί. Και το ακούγαμε οικογενειακώς κιόλας. Το θυμάμαι δηλαδή. Και ο γιος μου που ήταν πιο πιτσιρικάς γούσταρε, ξέρεις, φουλό. Και τώρα του ακούει ράπ, αλλά ξέρεις, είχε σκαλώσει με αυτό. Και εμένα ο ανιψιός μου αυτό το κομμάτι ήταν φουλών. Όποτε δηλαδή τον έβλεπα και βγαίναμε και αυτόν, λέει: Πω, τον Gangsta λέει, και τρελαινόταν. Ναι. Όχι, εντάξει, μια χαρά. Ωραία. Κάπου εκεί δεν είχε βγει κι αυτό. Ή λίγο πριν, ας πούμε. Το Gangsta. Ναι. Ήταν μια περίοδο τότε που συνεργαζόμασταν και κάναμε κάποια κομμάτια μαζί. Κοντά στις καραντίνες και αυτά. Ναι. Τότε ήμουνα τρίτη λυκείου όταν είχα γνωρίσει τα παιδιά. Ήταν ακριβώς πάνω σε αυτή τη φάση. Τώρα πρώτη, δεύτερη δεν θυμάμαι. Αλλά κάπου εκεί. Αυτό. Και μετά από αυτό, έτσι σιγά σιγά που είχαμε ανεβάσει κάποια κομμάτια. Όχι, πάμε λίγο πριν. Μην βιάζεσαι. Εντάξει. Πάμε στο ότι παίζατε με το φίλο που μου πες, δεν θυμάμαι όνομα. Με τον Παύλο, ναι. Με τον Παύλο, ωραία. Από εκεί πώς σου γύρισε σε φάση ότι θα προσπαθήσω να δισκογραφήσω, να ράπαρες ήδη ή τραγουδούσες, ράπαρες? Όλα μαζί. Μυστήριο πράγμα. Όλα μαζί. Καλά και τώρα όλα μαζί τα κάνεις, δεν είναι? Θα σου πω. Δεν είναι κακό αυτό, δεν το λέω σαν κακό, σαν αρνητικό. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν σκέφτηκα ποτέ ότι τώρα πάω να κάνω ραπ, ας πούμε. Δεν το είχα ποτέ κατηγοριοποιημένο στο κεφάλι μου ότι θα πάω να κάνω αυτό. Απλά ήξερα από παιδί, από τότε που έπιασα την κιθάρα, ας πούμε, πρώτη φορά, ότι μου αρέσει η μουσική. Μου αρέσει αυτό που κάνω. Και σαφώς και από τα ερεθίσματά μου, από ό,τι άκουγα, καθόμουν και έγραφα στίχους. Με θυμάμαι να έχω γράψει και αγγλικά pop κομμάτια, ξέρω εγώ, και τα πήγαινα τότε στην καθηγήτρια των Αγγλικών για να τα διορθώσει. Ωραία, εντάξει, γιατί. Και μετά, ξέρω εγώ, στην πορεία ξεκινούσα και έγραφα 5 σελίδες, 2 κουπλέ, ας πούμε. Και λέω, τι κάνεις εδώ πέρα, ξέρω εγώ. Ναι.
Είχα πάει... Ήταν, ξέρω εγώ, 15 σύλλαβο φάση που. Ή κοντινό σε 15 σύλλαβο βγαίνει, ξέρεις, Ναι. σε ράπ, γι' αυτό το λέω. Όχι, το κλασικό το κοίτα, πάτημα. όχι, έβρισκα instrumentals και πατούσα από πάνω. Okay. Αυτό. Okay. Και απλά δεν είχα stop. Έγραφα Ναι. συνέχεια. Και είχε ένα στούντιο θείος μου τότε, ένα στουντιάκι στο σπίτι του για αυτά που είχε φτιάξει. Και λέω, για κάτσε να πάω να τα γράψω. Ωραία. Και με θυμάμαι τώρα να είχα γράψει κάτι στίχους, ας πούμε, με την παιδική φωνή της Δανάης, τώρα κατάλαβες, δημοτικό. Και πήγα και έγραψα τότε, ας πούμε, κάποια πρώτα κομμάτια. Ήμουνα δημοτικό με αρχές γυμνασίου. Έλα, πολύ νωρίς. Αλλά και πάλι δεν το είχα στο νου μου ότι, ξέρεις, θα βγάλω κομμάτια, ναι. θα ασχοληθώ με αυτό ή κάτι. Η πρώτη, έτσι, ας πούμε, ιδέα το ότι, ας βγάλω κάποιο κομμάτι, ήρθε προς το Λύκειο, αν δεν κάνω λάθος, που γνώριζα κάποια παιδιά, ήταν ένας φίλος, τέλος πάντων, από το χωριό τότε, έμενα Αθήνα, αλλά είχαμε γνωριστεί, τέλος πάντων, από εκεί, και ήθελε να βγάλει ένα κομμάτι. Και ήθελε μια φωνή, ας πούμε, για το ρεφρέν. Ήθελε γυναικεία στο ρεφρέν. Αυτό. Ναι, okay. Το κλάσικ. Και λέει, ναι, θα θείς, ξέρω εγώ. Λέω, άντε, πάμε. Και εκεί ήταν που πήγαμε, το γραφήσαμε, ξέρω εγώ, στο σπίτι του και αυτά. Και βγήκε, ας πούμε, το πρώτο κομμάτι. Και ήταν η πρώτη μου επαφή, ας πούμε, με το ότι, ξέρεις, θα ανεβάσω κάτι. Κάναμε άλλο ένα κομμάτι. Μετά γνώρισα και τα παιδιά, τέλος πάντων, με τους WNC. Και νομίζω κάπου στο ενδιάμεσο πρέπει να είχα βγάλει το πρώτο μου. Γιατί κάνουμε τα δύο κομμάτια, ξέρω εγώ, με τους OTH, λεγόντουσαν τότε τα παιδιά. Κάνουμε τα δύο κομμάτια με αυτούς. Και λέω, ωραία, κάτσε να βγάλω και εγώ ένα δικό μου. Τώρα που έχουμε κάνει τα δύο, ας πούμε. Και έβγαλα το Ζήσε Ζωντανό σε ένα κομμάτι το οποίο το έχω γραφεί στο Bassment πρώτη φορά. Και τώρα το έχω κατεβάσει. Εννοείται. Αυτό θα σε ρωτώ, είναι πάνω τώρα? Όχι. Γιατί, Όχι. Οκ. Αυτό. Και μετά ξεκινήσαμε με τα παιδιά. Μάλιστα. Με τους WNC. Οκ. Και άρα είχες βγάλει στην ουσία ένα κομμάτι, μετά έγινε η φάση με τους WNC και μετά άρχισες και έβγαζες πάλι, ξέρω, και εσύ. Θυμάμαι, έβγαζα και είχα βγάλει και κάποια κουπλέ, ας πούμε, και στο Instagram τότε που υπήρχαν για αυτά. Και μέσω αυτών, ας πούμε, με είδανε και τα παιδιά. Ο Μπράντο τότε. Αυτό. Ενδιαφέρον αυτό. Ναι. Πώς έγινε η επαφή. Okay. Ναι. Άρα από ίντερνετ σε είδανε, δεν ήξερες κάποιον προσωπικά. Και... Όχι, ούτε καν. Απλά μια μέρα σκάει ένα μήνυμα, ωραίο κομμάτι. Θες να το κάνουμε μαζί, ξέρω εγώ. Και κάπως έτσι προκύψαν και τα υπόλοιπα. Ωραία. Μια χαρά. Και το εκ των έσω. Το εκ των έσω τώρα είναι random, να σου πω την αλήθεια. Δεν το έχω χωνέψει κι εγώ ότι το έχω σαν όνομα, ας πούμε, αυτό. Απλά σε κάποια φάση... άλλο πριν. Άλλο όνομα, άλλο ψευδόνυμο. Όχι, έβαζα Δανάη. Δηλαδή το πρώτο κομμάτι που είχα κυκλοφορήσει, το Ζήσε Ζωντανό στο YouTube, ήταν με το όνομα Δανάη. Δεν είχα σκεφτεί κάτι άλλο. Απλά ποια είναι η φάση? Σκεφτόμουν όταν είχαμε κάνει και με τα πρώτα παιδιά που είχαμε κάνει τα κομμάτια, είχαμε κάνει κάποια live. 1-2 lives, ας πούμε. Και έβλεπα ότι έπρεπε να έχω κι εγώ ένα ανοιχτό προφίλ, ας πούμε, στο Instagram για αυτά, για να ακολουθήσει όποιος θέλει, για να κάνω κι εγώ τη μουσική μου και να τη δείχνω. Κατάλαβες. Ναι. Και λέω, πρέπει να βρω ένα όνομα για να βάλω, ξέρω εγώ, στο ανοιχτό προφίλ. Και άκουγα ένα κομμάτι τότε που έλεγε, ξέρω εγώ, εκ των έσω, το στίχο εκ των έσω. Και λέω, μ' αρέσει. Ας βάλω αυτό. Εντάξει, εμένα μου ταιριάζει κιόλας με αυτό που ακούω, να σου πω την αλήθεια. Γιατί είναι εσωτερικό αυτό που κάνεις, εντάξει. Η αλήθεια είναι αυτή. Οπότε περισσότερο, ξέρεις, μ' άρεσε σαν νόημα, σαν σημασία. Ναι. Ότι ό,τι είναι από μέσα. Κατάλαβες. Όχι, ναι, ταιριάζει κιόλας, το σου λέω. Στην πορεία ταυτίστηκα και με αυτό, ξέρω. Καλά, προφανώς. Όσο εδώ είναι πολύ πιο άκυρα πράγματα έχουν βγει και ο άλλος, ξέρεις, δεν το αλλάζει γιατί. Του φαίνεται πλέον, ξέρεις, μετά από 20 χρόνια, ας πούμε, χάλια. Ναι. Αλλά το κρατάει. Το έχει στήσει πλέον, οπότε εντάξει. Αυτό. Ωραία. Πρώτο δίσκο, πότε ήτανε? Κοίτα, ήταν η EP. EP, ναι, ρε παιδί μου. Ξεκίνησε σαν δίσκος. Δηλαδή σαν full length, αλλά δεν κατέληξε ποτέ, γιατί μετά άρχισα και έλεγα όχι, αυτό δεν είναι. Και κατάλαβες. Και μείνανε, ξέρω εγώ, 5 στο τέλος 4. Και το έβγαλα. Πότε ήταν το καλοκαίρι του 22, ναι, ήταν. Δεν θυμάμαι καθόλου χρονολογία, να σου πω την αλήθεια. Πριν 2-3 χρόνια ήταν περίπου. Εντάξει, μπορούμε να το δούμε. Θα το δούμε μετά. Οπότε το έβγαλα τότε, το Κύματα, που είχα κυκλοφορήσει πρώτα το Κίτρινα Φώτα. Το είχαμε κάνει μαζί με βίντεο κλιπ. Και μετά από κάποιο καιρό έβγαλα και τα υπόλοιπα 3 κομμάτια και το ένωσα και το έκανα όλο μαζί.
κάνεις και μουσικές, έτσι, από ό,τι έχω δει. Ναι. Εκτός το ότι παίζεις, γιατί σε βλέπω και σε random βίντεο να παίζεις. Κάνεις και beats, κάνεις αυτό. Ναι. Προέκυψε σαν ανάγκη, ξέρω εγώ, το να πεις ότι θα κάνω τις δικές μου μουσικές, θα βάλω και drums, θα την ψάξω και λίγο τεχνολογικά. Ναι. Γενικά έφτιαχνα μουσική. Δηλαδή με την κιθάρα που είχα ασχολιόμουν αφού. Ναι. Έφτιαχνα κομμάτια. Κιθάρα παίζεις μου από δημοτικό, από πέμπτη δημοτικού. Ναι, πέμπτη δημοτικού. Εγώ την έπιασα φοιτητή σκέψη την κιθάρα. Okay. Δεν έπαιζα σαν παιδί, ας πούμε. Ναι. Και με πολύ λάθος τρόπο. Ξεκίνησα να παίζω. Εντάξει. Δηλαδή. Μόνο power chords. Okay. Punk, metal, τέτοια, ξέρεις. Ναι, κατάλαβα. Και πολύ απλά. Εντάξει, μετά εξελίχθηκα λίγο, αλλά δεν είμαι καλός κιθαρίστας. Ναι. Το είδα γιατί είχα και metal μπάντα σε κάποια φάση και υπήρχαν πολλά ζόρια εκεί πέρα. Okay. Τέλος πάντων, παρένθεση αυτό. Ναι, εντάξει, κοίτα, και εγώ δεν είναι ότι ξεκίνησα. Δεν έμαθα από κάπου. Μόνη σου. Ναι. Δεν έκανες οδείο ή μάθημα. Όχι. Τίποτα. Δεν το είχα και πολύ καλά στο κεφάλι μου. Να πάω να το κάνω μάθημα, κατάλαβες, να πάω να το. Okay. Και απλά θυμάμαι, είχα τότε μια δασκάλα, ας πούμε, που στο δημοτικό της μουσικής και τη ρώτησα, ξέρω εγώ, τι γίνεται, μπορεί να μου βγάλεις κάποια κόρτα, ας πούμε, και αυτά να έχω, σε μια φωτοτυπία, να τα βλέπω. Και το έκανα έτσι. Και τα πιασίματα? Μου είχε δείξει λίγο εκείνη, τα έκανα και εγώ πράκτη σπίτι. Καλά, στις αρχές θυμάμαι, έπιανα, ξέρω εγώ, τέτοια πονούσαν τα δάχτυλά μου. Ναι, πέρα πονούσε το χέρι μου, τα πάθαινα όλα. Ή μου έλεγε, ξέρω εγώ, ότι μην το κάνεις έτσι, κάντο έτσι, πρέπει να το πατήσεις έτσι. Ναι, αυτό ρε παιδί μου, ότι κάποια ξέρεις μπορεί να βλέπεις τι πρέπει να πατήσεις. Ναι. Από ένα tab, ας πούμε, ή από πεντάγραμμο, δεν ξέρω. Αλλά μπορεί να μην το πιάνει σωστά. Ναι. Αυτό θέλω να σου πω. Καλά, κοίτα, στην πορεία καταλάβαινα ότι δεν το πιάνα σωστά γιατί πονούσε το χέρι μου. Okay. Οπότε πράγματι ήρθε και κύλησε από μόνο του. Δηλαδή στην αρχή εμένα μου βγαινόντως να το κάνω με τον λάθος τρόπο, αλλά στην πορεία όσο έπαιζα, ερχόμουν και το προσάρμοζα στο πραγματικό και σε αυτό που έπρεπε να είναι. Ναι. Γιατί με βόλευε περισσότερο μετά έτσι. Παίζεις και δάχτυλα από ό,τι έχω δει, έτσι. Ναι, έτσι άρπισμα. Η αλήθεια είναι δεν το έχω πολύ με την πένα. Να σου πω δεν το έχεις με την πένα. Όχι. Okay. Εγώ δεν το έχω με το άρπισμα. Ναι, ίσως επειδή δεν έπαιζα ποτέ, ας πούμε, πολύ σόλο. Ναι, ούτε εγώ. Αλλά επειδή εγώ ξεκίνησα με πιο σκληρό ήχο να παίζω. Ναι. Ξέρεις, μου έχει βγει το. Εντάξει, θες κάτι πιο. Ναι, δεν. Ναι, όχι, δεν ξέρω. Εμένα μου βγαίνει περισσότερο με τα δάχτυλα, ήταν λίγο πιο soft, πιο έτσι. Και ναι. Με βόλευε. Όχι, ωραίο, ανάλογα. Τι θες να παίξεις είναι. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε έφτιαχνα μουσική, ούτως ή άλλως. Και μετά, επειδή άρχισε να μου αρέσει η φάση το ότι, υπάρχουν μουσικά προγράμματα. Μπορώ να μπω να γράψω. Ναι. Άρα, εσύ έγραφες, εννοείς ότι θυμόσουν τι έχεις παίξει για ένα κομμάτι, το ξανά πιάνες, το ξανά παίζες. Ναι. Σε τέτοια φάση. Δεν είχες γράψει. Δεν είχα μπει να ηχογραφήσω κάτι. Κάπου εκεί, ας πούμε, στο Λύκειο πρέπει να ήταν. Μου μπαίνει λίγο η μπρίζα και λέω: ωραία, ας πάρω ένα λάπτοπ. Κατεβάσω το FL Studio. Να πάρω και ένα MIDI. Και κάπως έτσι άρχισα να το δοκιμάζω σιγά-σιγά. Πήρα τα ακουστικά, πήρα μια κάρτα ήχου. Και άρχισα να φτιάχνω έτσι random, ας πούμε, μπιτάκι και αυτά να το δοκιμάζω. Στην πορεία ήταν όντως και πιο εύκολο από θέμα οικονομικό το ότι κατάφερα να έφτιαχνα μόνη μου τις μουσικές χωρίς να χρειάζεται να ξοδέψω παραπάνω λεφτά γι' αυτό. Το οποίο με διευκόλυνε. Γιατί εντάξει, τώρα όταν είσαι και παιδί, ας πούμε, και δεν έχεις και δουλειά και ένα και τ' άλλο. Εντάξει. Πού θα βρεις, ξέρω εγώ, αλλά και μετέπειτα. Είναι μεγάλη η κουβέντα αυτό. Ναι. Δεν είναι μόνο αν είσαι παιδί. Εντάξει. Κάποιος μπορεί να μην μπορεί. Δηλαδή να θέλει πάρα πολύ να έχει πράγματα μέσα του, να γράφει. Και με random από το YouTube, ας πούμε, beats και τέτοια που πλέον παίζει πάρα πολύ και να μην έχει δυνατότητα να πάει σε ένα στούντιο ή να αγοράσει beats, ας πούμε. Εντάξει. Ναι, όντως παίζει full αυτό. Οπότε κάπως έτσι ξεκίνησε και το προχωρούσα, δεν το σκεφτόμουν πολύ, απλά έφτιαχνα μουσικές. Και πάνω στην ανάγκη μου, ας πούμε, του να γράψω, του να δημιουργήσω κάτι, άρχισα να έγραφα και στίχους από πάνω. Εντάξει, που έγραφες από παλιά έτσι κι αλλιώς, απλά το προσάρμοζες στις μουσικές εννοείς πλέον. Άρχισε σιγά σιγά να γίνεται πιο σοβαρό, ρε παιδί μου, ότι θέλω να βγάλω ένα κομμάτι. Ας φτιάξω μια μουσική, ας γράψω στίχους από πάνω, ας φτιάξω λίγο τον προγραμματισμό, ας το φτιάξω, κατάλαβες. Οπότε κάπως έτσι άρχισα μετά σιγά σιγά να ασχολούμαι και με αυτό. Αυτό στο στυλ που ακούμε και τώρα, ας πούμε, ραπ έτσι και με λίγο τραγουδιστό, μελωδικό, ή είχες φτιάξει και άλλα πράγματα, πιο pop, ας πούμε. Που... Όχι. Αυτά μείναν στα ακούσματα περισσότερο, ας πούμε, τα pop δηλαδή για αυτά. Όταν ξεκίνησα να μπω, ας πούμε, σε ένα ντο να ξεκινήσω να γράφω, ήταν rap. Ήταν rap. Δηλαδή έπαιζα από πίσω
Τα drums κανονικά βαρούσαν. Μια χαρά. Αυτό. Μετά στην πορεία μπήκα και στο Ableton. Ναι. Γιατί εντάξει, με το FL Studio πλέον δεν την πάλευα. Τι δυσκολό, φάστη. Δεν ξέρω, άρχισα να βλέπω κάτι tutorials από ένα τυπά που έπαιζε το Ableton. Και μ' άρεσε. Ένιωσε ότι σου ταιριάζει πιο πολύ. Ναι. Και εντάξει, λογικό. Και λέω εντάξει, πάμε σε αυτό. Καλύτερα. Και τα προγράμματα έτσι πάνε, τι σου ταιριάζει. Ναι. Και την πρώτη φορά που το ξεκίνησα το παράτησα. Λέω δεν το μαθαίνω εγώ αυτό με τίποτα. Όχι, και ξανά πιάσα και λέω εντάξει, εδώ είμαστε. Μια χαρά. Εγώ σκέψου είχα ξεκινήσει. Δεν είχα κάνει υπολογιστή. Σε υπολογιστή φίλου μου είχα ξεκινήσει με το FL, το οποίο δεν λεγόταν FL, λεγόταν Fruity Loops. Ναι. Το οποίο είναι μια μορφή η οποία δεν έχει καμία σχέση με αυτό που βλέπεις τώρα. Μετά πήγα κι εγώ στη σχολή, στο Ρέθυμνο που σπούδασα μουσική τεχνολογία, εκεί πέρα ανακάλυψα το Horizon από ένα παιδί. Κόλλησα με το Horizon μετά πολλά χρόνια. Εντάξει, έχω αλλάξει διάφορα, αλλά εντάξει, τελικά έχω καταλήξει Cubase. Επειδή τα κάνω όλα μαζί σε αυτό, καταλάβες. Ναι. Δεν χρησιμοποιώ άλλα για το ένα, άλλα για το άλλο. Βολεύει. Το έχω κάνει κι αυτό, αλλά ναι, τελικά με βολεύει ένα. Εντάξει. Το κουβεντιάζαμε γι' αυτό και στη σχολή, ότι εντάξει, και το Cubase πλέον προσπαθεί να κάνει τα πάντα. Ναι, μα τα κάνει. Αυτό, ναι. Τα κάνει. Ableton γράφεις κιόλας. Μπορείς να γράψεις. Είναι ντο κανονικό. Να ηχογραφήσεις. Ναι, κανονικά. Κανονικό ντο. Ναι. Οπότε και εκεί τα κάνεις όλα, μαθες. Θεωρητικά ναι. Απλά δεν ξέρω, το έχω στο νου μου ότι περισσότερο, ας πούμε, εκεί να κάνω τη μουσική παραγωγή και όταν θέλω να ηχογραφήσω, ας πούμε, ρε παιδί μου, φωνές ή κάτι φυσικό, δεν ξέρω και εγώ τι, μετά μπορεί να πάω, ας πούμε, σε Reaper ή Cubase ή κάτι τέτοιο. Ναι. Αυτό δεν ξέρω. Έτσι το έχω στο κεφάλι μου. Εντάξει, κοίτα, σαν περιβάλλον δεν το πολύ ξέρω εγώ. Το έχω δει μόνο που το δουλεύουν άλλοι. Ναι. Και το Reaper που είπες. Αλλά εντάξει, θεωρώ ότι όλα πλέον τα κάνουν όλα. Δεν... Καλά, ναι, ισχύει. Εντάξει. Όντως. Ωραία. Οπότε όλο αυτό βγήκε στο σπίτι. Δεν έγραφες φωνές όμως, απλά έγραφες στίχο πάνω σε αυτά. Ναι. Η επαφή, εντάξει, εκτός από την πρώτη επαφή με το στούντιο του θείου που μου είπες, ναι. η επαφή μετά με το στούντιο. Ήταν η πρώτη τότε με το Ζήσε Ζωντανό στο Λύκειο που το είχα κάνει στο Bassment. Bassment, μου πες Bassment, σωστά. Αυτό. Απλά βλέπω τώρα οι τελευταίες δουλειές, όλες νομίζω κιόλας, είναι Sativa. Ναι, γιατί είναι και κοντά Φιλαδέλφια, είμαι εγώ Περισσός. Ναι. Και... Αυτό πώς προέκυψε, τα ήξερες τα παιδιά, ξέρω εγώ, ή απλά έψαχνες στούντιο? Θα σου πω, κοίτα, εγώ γενικά ήξερα Bassment. Ωραία, νομίζω έχω γραφήσει 2 φορές εκεί. Ναι. 2-3, κάπου τόσο τέλος πάντων. Αλλά ήταν μεγάλη απόσταση για μένα. Τώρα από Περισσό, Ηλιούπολη και πέρα δόθε ήταν λίγο μπελάς. Και σε κάποια φάση κάναμε ένα κομμάτι μαζί με το Μανώλη, 010. Αν τον έχεις ακούσει. Και είχε βγάλει ένα κομμάτι και τότε έγραφε στο Sativa. Και πήγαμε να το γράψουμε εκεί πέρα μαζί και λέω «Α, ωραία, είναι δίπλα. Καμώ». Οπότε και συνέχισα να πηγαίνω εκεί πέρα και πηγαίνω μόνο στο Βάγκο πλέον. Πηγαίνω μόνο εκεί πέρα. Μια χαρά. Όχι, εντάξει, μια χαρά. Γιατί μ' αρέσει, ρε παιδί μου, ξέρεις κάπως το πώς ανταλλάσσουμε ιδέες, το πώς θα κάτσει να γράψει και εκείνο την ιδέα του πάνω στο κομμάτι. Και στη μίξη, ας πούμε, ότι ξέρεις, δεν θα πατήσω ένα κουμπί, να κάνει rec. Κάνουμε μια μίξη 5 preset και φύγαμε. Κατάλαβες ότι υπάρχει μια ωραία. Υπάρχει τεχνογνωσία για το rap, οπότε όλα τα παιδιά που ασχολούνται, εγώ τουλάχιστον που είμαι της δουλειάς, δεν ακούω κακές δουλειές. Ναι. Ακούω πολύ καλές δουλειές από όλα τα παιδιά, ας πούμε. Και Sativa, Hotbox, Mixdown. Ναι. Όλα τα στούντιο και άλλα στούντιο, πιο μικρά, ας πούμε, και home studio και τέτοια, βγάζουν ωραία πράγματα. Είναι προσεγμένα, καμία σχέση με παλιά. Παλιά δεν ξέρανε. Πήγαινε σε ένα στούντιο να μιξάρεις τώρα ραπ και σου βάζανε βάθια, ας πούμε, σαν σκυλάδικο. Οι άνθρωποι δεν ξέρανε. Σου λέει η φωνή, θέλει βάθος, πάρτο. Εντάξει. Όχι, έχουν όντως ανέβει πολύ τα πράγματα. Και το θέμα που πιστεύω εγώ ότι είναι σημαντικό είναι να ταιριάζουν, ξέρεις, και αισθητικές, ρε παιδί μου. Γι' αυτό είναι το πώς θα βρεις, ας πούμε, στο κάθε στούντιο. Βέβαια. Μα και το στούντιο είναι θέμα να σου ταιριάζει. Ναι. Το λέγαμε νομίζω και με τον Τάσο εδώ, το Sigma 22, που μου είπε αυτός άλλαξε από Hotbox, πήγε στο Mixdown. Ναι. Και μου λέει no hate, ας πούμε, για το Hotbox. Λέω τι no hate, εντάξει, ρε φίλε. Μαγαζί είναι στην ουσία. Από το ένα πήγε στο άλλο γιατί σου ταιριάζει πιο πολύ. Δηλαδή, είτε ο τεχνικός είναι σαν να. Τι να σου πω, σαν να έρχεται ένας τεχνικός να σου αλλάξει κάτι στο σπίτι σου και να μην σου κάνει δουλειά του, ας πούμε, αλλά όχι να μην είναι καλός. Να θέλεις να. Με βάση τη δική σου θετική, αυτό που νιώθεις εσύ, να πας σε έναν άλλο. Αυτό δεν έχει διαφορά. Μια χαρά και είναι όλοι καλοί. Αυτό είναι το θέμα. Ότι έχεις επιλογές.
Εντάξει. Διαλέγεις το που κολλάς καλύτερα. Αυτό. Και είναι και η χημεία, αλλά είναι και η δουλειά που σου ταιριάζει. Τεχνικά. Ναι. Εννοείται, συμφωνώ απόλυτα. Μια χαρά. Ωραία. Live και τέτοια. Έχεις κάνει. Καλά, έχουμε παίξει και μαζί σένα. Ναι. Εντάξει. Αλλά ναι, δεν ξέρω αν έχεις κάνει πολλά, ας πούμε. Όχι, νομίζω όχι. Είναι... Κοίτα, έχω. Τώρα δεν θυμάμαι συγκεκριμένα, κατάλαβες. Έχω παίξει σε κάποια live σαν guest. Κάτι δικό σου δεν έχεις κάνει. Κάτι δικό μου δεν έχω κάνει ακόμα. Ναι. Το θέλω full. Καλά, τι. Αλλά το έχω στο νου μου, ξέρεις, να καταφέρω πρώτα να βγάλω ένα ολοκληρωμένο δίσκο. Το οποίο το έχω στα πλάνα μου. Δηλαδή θέλω σιγά σιγά να αρχίζω να δομώ κάτι ολοκληρωμένο. Και μετά από αυτό, αφού ξέρεις, θα έχω παρουσιάσει, ας πούμε, και την Δανάη εκ νέου. Ναι. Και όχι η Δανάη πριν 5, 6, 7, 10 χρόνια, κατάλαβες. Να βγω και να κάνω και το live. Ναι, μια χαρά. Τι. Έτσι πρέπει. Είναι αλληλένδετα, πιστεύω. Το στούντιο με το live δεν είναι μόνο. Καλά, ναι. Αν θες, ρε παιδί μου, να το κάνεις ολοκληρωμένα, θεωρώ ότι πρέπει να εκτίθεσαι κιόλας. Ναι. Αυτό. Έχεις κάτι, έχεις ξεκινήσει η δουλειά για το δίσκο. Για το project σου. Θα σου πω, έχουμε γράψει ένα κομμάτι μαζί με τον Παύλο. Έχει φτιάξει ένα beat. Ασχολείται γι' αυτός, έχει φτιάξει το σπίτι, τη φάση του και ωραία. έχει όργανα, τα πάντα. Και μου είχε στείλει ένα beat, τέλος πάντων, και έτσι random το καλοκαίρι είχα ξεκινήσει και είχα γράψει κάποιους στίχους πάνω από αυτό. Λέω, φίλε, γαμά, είναι τέλειο. Και μου κάνει πολύ για intro δίσκου αυτό το κομμάτι. Ωραία. Πάρα πολύ. Και το έχουμε τελειώσει αυτό το κομμάτι και θέλω σιγά σιγά να αρχίσω να μπαίνω στο τρυπάκι και να φτιάχνω και τα υπόλοιπα μαζί με τον Παύλο, να δούμε πώς θα το κάνουμε ακριβώς. Αυτό. Άντε με το καλό. Δεν το έχω προγραμματίσει πότε, πώς, που πότε, αλλά υπάρχει σαν ιδέα ότι θέλω να το κάνω. Αυτό. Σου λέω, είναι σημαντικό. Και γενικά η ολοκληρωμένη δουλειά είναι σημαντική. Πάλι το συζήταγα με κάποιον. Είναι ωραίο, ρε παιδί μου, ο άλλος που σε βλέπει, που σε ακούει, να ακούσει και μια δουλειά όλοι μαζί από εσένα, όχι singles, ας πούμε. Αν και έχεις ένα EP, εντάξει, αλλά. Όχι, το συμφωνώ full σε αυτό που λες. Είναι αλλιώς, εντάξει, καλά είναι τα singles που θα ανεβάσεις, κάτι θα σου κάσει εκείνη τη στιγμή, θα είναι ωραίο το κομμάτι. Αλλά και εγώ π.χ. το βλέπω σαν ακροατής ότι όταν θα βγάλει κάποιος καλλιτέχνης που μου αρέσει δίσκο, τρελαίνομαι, ρε φίλε. Δηλαδή, λέω, αχ, ωραία. Σήμερα που θα πάω στον δρόμο για τη δουλειά θα ακούσω αυτό. Κατάλαβες, και θα ακούω από την αρχή μέχρι το τέλος, κανονικά. Έτσι είναι. Είναι πολύ πιο όμορφη η διαδικασία, πιστεύω, γενικά. Και για τον ακροατή και για τον καλλιτέχνη. Ναι. Ωραία. Οπότε περιμένουμε ολοκληρωμένη δουλειά από εκ των έσω. Τέλεια. Ναι. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Είσαι η δεύτερη κοπέλα που έρχεται εδώ. Η πρώτη ήταν η Ειρήνη Ανδρακάδια. Πολύ μεγαλύτερη από σένα, εντάξει. Θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις νιώσει εσύ αυτή την κατάσταση της. Εντάξει, δεν θέλω να το πω πατριαρχία, ρε παιδί μου. Ότι, ρε παιδί μου, ξέρεις, είσαι μειονότητα, ας πούμε, στη φάση με το ραπ. Το έχεις νιώσει αυτό το πράγμα? Ή κάποιον εντός εισαγωγικών ρατσισμού, ας πούμε. Που εντάξει, νομίζω ρατσισμός δεν παίζει σαν ρατσισμός. Όχι, καταλαβαίνω πώς το λες, ναι. Αλλά ναι. Ρε παιδί μου, δεν ξέρω. Νιώθω ότι δεν του δίνα ποτέ τροφή σε όλο αυτό για να μπορέσει να με επηρεάσει κιόλας. Εντάξει, το να δίνεις τροφή είναι. Εντάξει, άλλο πράγμα τώρα. Ξέρεις πώς το νιώθω, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω τι εννοείς, δεν του δίνα τροφή. Δηλαδή, δεν μπήκα ποτέ με αυτό το σκεπτικό. Άρα, κατ' επέκταση, να αρχίζω να το παρατηρώ και παντού. Δεν λέω πως δεν υπάρχει, σε καμία περίπτωση, εννοείται πως. Υπάρχει αλλά γενικότερα σαν θέμα στην κοινωνία και όχι μόνο στο ραπ. Κατάλαβες. Ναι, ρε, εντάξει. Υπάρχει και άθελα κάποιες φορές. Ναι. Αυτό δηλαδή γιατί δεν είναι ότι. Γιατί σου έχει χαραχτεί, σου έχει γίνει βίωμα αυτό το πράγμα και λες έτσι είναι. Ναι, δηλαδή από τη στιγμή που. Και εγώ εδώ, ας πούμε, έχω καλέσει, ξέρω εγώ, 7 άντρες, 2 γυναίκες. Ναι. Καταλαβες. Ναι. Είναι το δεδομένο. Δηλαδή δεν είναι ότι προτιμώ να καλώ άντρες. Ναι, κατάλαβες. Αλλά όπως και να έχει, είναι λιγότερες. Ακόμα οι κοπέλες που ασχολούνται με αυτό το όλο πράγμα. Όχι, το καταλαβαίνω αυτό που λες. Απλά, ρε παιδί μου, προσωπικά δεν το έχω βιώσει ποτέ αυτό. Δηλαδή δεν μπήκα ποτέ σε κάποιο χώρο να κάνω μουσική, να παίξω τη μουσική μου, να μπω σε κάποιο στούντιο, σε κάποιο συναυλιακό χώρο, κάτι, να μιλήσω με κάποιον και να το νιώσω αυτό το πράγμα. Πολύ καλό αυτό. Τι να σου πω, δεν μου έτυχε σε μένα. Δεν του δίνα εγώ σημασία, δηλαδή. Μάλλον δεν δίνει σημασία, γιατί δεν είναι ότι. Δύσκολα θα πετύχεις άνθρωπο που θα στο δείξει αυτό το πράγμα, ότι
είσαι σε μειονεκτική θέση επειδή είσαι μια γυναίκα που κάνεις ραπ. Μπορεί να υπάρχει στη συμπεριφορά του άλλου υποσυνείδητα, ρε παιδί μου, για να προσπαθεί να στο περάσει. Αλλά με το που το βλέπω, κόβω και φεύγω. Ρε παιδί μου, ναι, όχι. Εγώ, ας πούμε, δεν έχω συναντήσει άνθρωπο που να προσπαθεί να το περάσει αυτό. Ναι. Απλά. Πώς θα το πω, ρε παιδί μου. Ενδεχομένως να υπάρχει μια φάση στην ατμόσφαιρα ότι οι άντρες το κάνουν καλύτερα. Πώς θα το πω. Ναι. Καταλαβες. Και ενδεχομένως αυτό να δημιουργεί και στις γυναίκες το ότι να συγκριθώ με τους άντρες. Ναι. Που δεν έχει κανένα νόημα, ας πούμε. Ναι, έτσι. ναι. Δηλαδή τώρα να κάτσω κι εγώ να πω ότι άκουσα εκ των έσω και είναι καλύτερη από τον Miss Deal, ας πούμε. Ναι. Έχει κανένα νόημα. Όχι. Κανένα. Γι' αυτό σου λέω. Αλλά ενδεχομένως να υπάρχει γενικά στην ατμόσφαιρα και στον αέρα όλο αυτό το πράγμα. Χωρίς να το θέλουμε πάντα. Αυτό θέλω να σου πω. Οκ, το ότι μπορεί να υπάρχει στο κεφάλι, ξέρεις, κάπως κάποιου και να το έχει κατά νου και να. Χωρίς να στο λέει. Ναι. Να λειτουργεί από πίσω, ξέρεις, στο background αυτό το πράγμα. Ναι, πιστεύω ότι υπάρχει. Ναι. Αλλά... Υπάρχει και στο λέω και προσωπικά ότι και εγώ θα γυρίσω. Κάποιες φορές θα γυρίσω και να πω ότι γυναικείο ραπ. Ναι. Το οποίο είναι μια έννοια που δεν έχει κανένα νόημα. Ναι. Αυτό σου λέω. Αλλά το έχω πει γιατί είναι μια συνήθεια στο κεφάλι μου, ρε παιδί μου, ότι είναι λιγότερες οι γυναίκες που κάνουν ραπ. Οπότε εγώ το γουστάρω κιόλας. Γι' αυτό και το τονίζω κάποιες φορές. Καταλαβαίνεις. Δηλαδή, οι περισσότερες κοπέλες που ακούω τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια γουστάρω full. Πάρα πολύ. Ναι. Θες πά. Αυτό. Ρε παιδί μου, αυτό πιστεύω ότι δεν υπάρχει καν λόγο συζήτησης γι' αυτό. Κατάλαβες. Δηλαδή, όσο περισσότερο πολλές φορές αυτό είναι ότι του δίνεις τροφή. Το επικεντρώνεις αυτό, μιλάς για αυτό και αυτά. Δεν σου λέω το να συμβεί τώρα κάποιο παραβατικό περιστατικό ή κάτι και να βάλεις πόδι. Εννοείται. Δεν μιλάω καν να φτάσουμε εκεί. Ναι. Όπως και δεν μιλάω για το θέμα της τροφής που λες. Ναι. Που το συζητάγαμε με το Σύφη στην προηγούμενη εκπομπή. Ότι υπάρχουν κάποια κομμάτια, ας πούμε, που μιλάνε μειονεκτικά, ας πούμε, για το γυναικείο φύλο. Και υπάρχουν γυναίκες που στο κλαμπ θα το χορέψουν αυτό το τραγούδι. Καλά, ναι. Και θα το τραγουδήσουν. Ναι, αυτό είναι τροφή, ρε φίλε. Δεν παίρνεις χαμπάρι τι γίνεται, άμα το κάνεις. Ναι. Okay. Αλλά δεν φτάνω καν σε αυτό το σημείο. Μιλάω για τη δικιά μας τη φάση. Δηλαδή το κλασικό ραπ. Ναι. Δεν μιλάω για τραπ και τέτοια. Κοίτα, εγώ σου λέω περισσότερο όταν λέω που δίνεις τροφή, ας πούμε, ότι δεν μπαίνω ποτέ με αυτό το σκεπτικό, ρε φίλε, όταν πάω να κάνω μουσική. Δηλαδή, είναι η μουσική μου. Ποιος είσαι εσύ που θα μου πεις ή που θα μου φερθείς με κάποιο τρόπο, ξέρω εγώ. Καλά, ανεξαρτήτως φίλου είναι αυτό. Δεν το σκέφτομαι καν. Δεν με απασχολεί καν. Όντως. Και δεν στο λέω τύπου υπεράνω ή κάτι. Όχι, δεν μου έχει μπει ποτέ στο κεφάλι αυτό το πράγμα. Δεν το παίρνω έτσι κι αλλιώς. Καταλαβαίνω πώς το κάνω. Μα έτσι πρέπει να είναι, ρε. Πάω να κάνω τη μουσική μου, την κάνω από 10 χρονών παιδάκι αυτό το πράγμα. Είναι το μόνο πράγμα που ξέρω να κάνω και το μόνο πράγμα που αγαπάω. Δεν με αγγίζει καν αυτό που λες. Ναι. Και δεν με νοιάζει. Αν σκέφτεσαι με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, είμαι απέναντι. Κάνω ό,τι θες. Κατάλαβες. Αυτό. Όχι, εντάξει, δεν υπάρχει τόσο έντονα. Δεν το συζητάμε. Που ο άλλος θα σε κρίνει, ας πούμε. Και... Νομίζω ότι έχει φύγει αυτό το πράγμα. Αν υπήρχε, μπορεί να υπήρχε παλιότερα, αλλά έχει φύγει. Όπως, ας πούμε, και ομοφοβικά πράγματα, ας πούμε, που υπήρχαν στο ραπ, 100%. Πλέον έχουν αραιώσει. Τώρα, ας πούμε, η Ειρήνη μου λέγε ότι ναι, εντάξει, απλά δεν τα λένε τώρα. Okay. Αλλά ναι, δεν ξέρω. Εντάξει. Πολλοί μπορεί, ξέρω εγώ, να μην έχουν εξοικειωθεί τόσο πολύ με αυτή την ιδέα και απλά βλέπουν ότι επειδή πλέον ο κόσμος βγαίνει και είναι αυτό που είναι, χωρίς να υπάρχει κάποια δεύτερη σκέψη ή κάτι, δεν το λένε. Μπορεί να υπάρχει αυτό, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι γενικά θέμα ανθρώπινο, δηλαδή το πώς έχει μάθει ο καθένας να λειτουργεί στη ζωή του. Είναι κοινωνικό το θέμα. Όπως μπορεί να έρθει και να σου σκάσει μούρι, επειδή μπορεί να είναι 5 χρόνια παραπάνω από σένα, ας πούμε, στη φάση και να έρθει και να σου μιλήσει με ένα υφάκι, με ένα έτσι, ότι εγώ σε βοήθησα να το κάνεις αυτό. Ναι. Ας πούμε, λες και εσύ δεν πήρες κάτι από μένα που κάναμε μια συνεργασία, ξέρω εγώ, ή κάτι. Εντάξει. Ο ίδιος άνθρωπος θα έρθει να σου πει αυτό, θα έρθει να σου πει και όλες οι υπόλοιπες διακρίσεις. Εντάξει, ειδικά στο θέμα της βοήθειας, είναι ρε φίλε, άμα γουστάρεις να το κάνεις, να το κάνεις. Ναι, τέλος. Κατάλαβες τώρα, αυτό. Ναι, εντάξει, okay. Δηλαδή τα ανταλλάγματα είναι λίγο. Δηλαδή, σε βοήθησα, πρέπει να με βοηθήσεις κι εσύ. Ναι, εντάξει. Δεν νομίζω ότι. Εντάξει. Αυτό το κάνεις από την καρδιά σου, δεν έχει καμία σχέση τώρα. Λοιπόν, το πιάσα. Και γαμώ, σωστή νοοτροπία για μένα, έτσι πρέπει να είναι. Για όλους, όχι μόνο για τις κοπέλες προφανώς. Είχες η συμμετοχή νομίζω και στη Σανταζίνη, αυτό που έκανε στην Τεχνόπολη. Ναι. Το φεστιβάλ στην ουσία. Ήταν εντάξει. Αυτό πώς ήταν, εγώ δεν κατάφερα να έρθω, δούλευα. Ήταν πολύ δυνατό, ρε φίλε. Δηλαδή έβλεπες ότι υπήρχε, ξέρω εγώ, ένας κοινός σκοπός, ένα κάτι και όλοι τραγουδούσαμε γι' αυτό. Υπήρχε μια ενότητα εκείνη τη στιγμή.
σε οτιδήποτε παλεύεις, ξέρω εγώ, και είσαι μαζί, πάντα κάπως νιώθεις εκεί. Ωραία. Και ελπίζω κόσμος, ας πούμε, κόσμο. στήριξε για αυτά, ναι. Είχε. Ναι. Δεν έχω μάθει, δεν έχω μιλήσει. Και έβλεπα και γνωστούς, δηλαδή, random προχωρούσα, ξέρω εγώ, μες στο κοινό και αυτά και έλεγα, ήρθες. Ξέρεις. Okay. Και έβλεπα πολλούς γνωστούς, έβλεπα πολύ κόσμο εκεί πέρα που είχε έρθει, ξέρω εγώ, να στηρίξει και να το δει όλο αυτό. Ωραία. Και ήταν και πολύ ωραίο γιατί, ξέρεις, άτομα τα οποία είχα μπει και εγώ να ακούσω, που μπορεί να μην τις ήξερα κιόλας, ρε παιδί μου, ξαφνικά βρέθηκα με αυτές στον ίδιο χώρο. Τραγουδήσαμε παρέα, τις γνώρισα, ανταλλάξαμε 2 κουβέντες. Εκεί τις γνώρισες. Όχι όλες, ρε παιδί μου, αλλά κατάλαβες. Okay. Ναι, δηλαδή ήταν πολύ ωραίο το ότι βρεθήκαμε. Ναι, εννοείται. Η πρόσκληση σε αυτό πώς προέκυψε? Σε βρήκε η Γιολάντα, ξέρω εγώ. Ναι. Σε είχε ακούσει και. Κοίτα, βασικά ποια είναι η φάση, ότι έχουμε κάποια κοντινά χωριά, τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα πού, πώς, πότε. Και είχαμε βρεθεί κάπου εκεί, ήμουν στο χωριό μου, τέλος πάντων. Εγώ είχα πάει στην παραλία και την είχα δει. Okay. Και από κάπου εκεί είχε γίνει μια πρώτη επαφή. Και μη ήξερε, τέλος πάντων, φυσιογνωμικά, και αυτή την ήξερα κι εγώ. Και προφανέστατα στην πορεία μπορεί να άκουσα, ας πούμε, και μουσική μου και κάτι, και μου στείλε ένα μήνυμα, ξέρω εγώ, και μου λέει: ναι, έχω να κάνω αυτό. Θες? Ωραία, λέω ναι. Μια χαρά, τι εννοείται. Αυτό. Ωραία. Ναι. Μια χαρά. Από ακούσματα τώρα πώς είσαι? Από ακούσματα τώρα. Ναι. Αυτό πρέπει να έχει ενδιαφέρον. Ναι. Λοιπόν, κοίτα, γενικά ψάχνω full. Γιατί? Επειδή θέλω να ξεκινήσω για αυτή τη φάση, ας πούμε, με το DJ που θέλω να κάνω. Και. Θες να κάνεις DJ sets? Ναι. Ναι. Okay. Έτσι το έχω στο νου μου ότι θα μ' άρεσε, ας πούμε, να το ξεκινήσω να το κάνω. Και έχω πάρει έτσι και μια κονσολίτσα για αυτά. Οπότε αυτό με βοηθάει περισσότερο να μπω στο τρυπάκι να ψάξω, γιατί δεν ψάχνω. Δηλαδή, επαναπαύομαι, ακούω αυτό που να ακούσω και δεν ψάχνω. Και έχω μπει τώρα στο τρυπάκι και ψάχνω αρκετά R&B, κατάλαβες, και παλιά, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Full. Και rap, τα οποία, ξέρεις, φέρνουν προς το R&B λίγο, είναι το πιο μελωδικό. Ξένο rap γενικότερα είχες αποκτήσει ποτέ έτσι επαφή? Κλασικά πράγματα, Ναι. Golden Era. Η αλήθεια είναι πως, επειδή δεν μ' άρεσε ποτέ το πολύ γκάνγκστα, πάω να χώσω, να κάνω και αυτά. Γκάνγκστα rap, ας πούμε, εγώ δεν ακούω, Ναι. αλλά ακούω, ας πούμε, Νέα Υόρκη, ακούω τα περισσότερα. Okay. Που είναι πιο, ξέρεις, σκεπτόμενα εντός εισαγωγικών, ας πούμε, και δεν είναι αλητεία μόνο και. Ρε παιδί μου, περισσότερο θα σου πω ότι ακούω τώρα που τα ψάχνω. Ναι. Δηλαδή πιο παλιά δεν άκουγα τόσο. Ναι, εντάξει, είναι και η γενιά που γνωρίσατε το ελληνικό πολύ πιο εύκολα. Ναι. Κατάλαβες, δηλαδή εμείς, ας πούμε, εγώ που στα 90's ήμουν στο σχολείο, άκουσα πρώτα ξένο, επειδή μου φτάσα από έναν άλλον που άκουγε ξένο, Ναι. πριν βγει το πρώτο ελληνικό επίσημα, ας πούμε. Καλά, είχε βγει το 92, ας πούμε, είχε βγει διαμαρτυρία, ας πούμε, επίσημα. Εντάξει, βέβαια τότε ήμουνα, ξέρω, 9 χρονών εγώ. Οπότε δεν ήξερα καν την ύπαρξη του ραπ. Ναι. Απλά πιο μετά, ας πούμε, στα μέσα των 90's, εκεί 95-96, το πρώτο άκουσμα μου σκάσε από ξένο, δεν μου σκάσε από ελληνικό. Ναι. Μετά έμαθα ήταν ότι υπάρχουν και περισσότερο Έλληνες που το κάνουν. Ναι. Αυτό. Εντάξει, όχι, εμένα η αλήθεια είναι ότι περισσότερο το ελληνικό ήταν μπροστά μου, οπότε αυτό εξερεύνησα. Παρόλο που ξεκίνησα από την Insanity που είχαν αγγλικό στίχο. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει, αλλά εσύ όταν ήσουν στο Λύκειο, ας πούμε, και γυμνάσιο και τέτοια, υπήρχε ήδη το ελληνικό ραπ και ήταν μεγάλο. Δεν ήταν, τότε ήταν 3 συγκροτήματα που σου λέω. Ήταν Active Member, Terror X Crew, FFC. Ναι. Για αρχή τουλάχιστον. Και μετά από το 97 και μετά άρχισαν να βγαίνουν και οι υπόλοιποι. Ναι. Οπότε πού να τους ξέρεις, ας πούμε. Όντως. Δηλαδή και ακόμα και από παλιά, περισσότερο, ας πούμε, θα ήξερα Terror X Crew για αυτά που έλεγες από τον αδερφό μου. Ναι. Που τέλος πάντων περνάει 8 χρόνια. Αρκετά μεγαλύτερο. Ναι, και τον άκουγα, ας πούμε, έπαιζα το δωμάτιο, δώσ' του. Εκεί. Ναι. Να τα έχεις ακούσει αυτά δηλαδή, σαν παιδί, ας πούμε, ναι. έτσι πιο. Σαν να παίζουν στο δωμάτιο, ξέρεις. Ναι. Υπήρχαν σαν ακούσματα. Δεν τα είχα βάλει ποτέ να τα ακούσω μόνη μου. Μέχρι τώρα αυτό τρελαμένος εκεί πέρα δεν λέει να φύγει με τίποτα. Ακούει ακόμα. Ναι, full. Ωραίος. Και έπαιζε και Tupac, full. Τρελαίνονταν. Ναι, έδινε εκεί πέρα. Ξέρεις, αυτά είναι, ας πούμε, δύση στην Αμερική. Εγώ δεν άκουγα τόσο πολύ. Άκουγα πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Ας πούμε, Tupac μου άρεσε. Exhibit, τέτοια πράγματα. Τώρα δεν ξέρω αν έχεις ακούσει, αλλά σου λέω, ρε παιδί μου. Κοίτα, θα σου πω, έχω ακούσει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, λίγο Tupac, λίγο Nas, αλλά και τα κομμάτια τα οποία είναι λίγο πιο. Ο Nas είναι ανατολικά. Ναι. Καλά, τώρα αυτά δεξιά-αριστερά δεν έχω ιδέα, με ρωτάς καν. Εγώ, ρε παιδί μου, το συνέδεσα το όλο πράγμα της δύσης. Huge, Lauryn Hill, ας πούμε, τέτοια μου αρέσουν περισσότερο. Αυτά είναι καλά. Αυτά, άμα δεν σ' αρέσουν, δεν γίνεται να μην σ' αρέσουν. Αυτά πεθαίνουν. Προφανώς.
Η Δύση, ας πούμε, είχε πιο πολύ χαρακτηριστεί πλέον από το G-Funk που έβαλε στο κόλπο ο Dr. Dre. Ναι. Με τον Snoop και αυτά, ξέρεις. Βέβαια υπάρχει και ένα κομμάτι της Δύσης άλλο που δεν είναι τόσο χορευτικό, τόσο πάρτι, ας πούμε. Okay. Εγώ είχα κολλήσει πιτσιρικάς, ρε παιδί μου, πιο πολύ με τη Νέα Υόρκη στην κατάσταση. Ναι. Αυτά, Nas, ξέρω εγώ, non-fiction. Δεν είναι πολλά τώρα, τι να σου πω, εντάξει. Okay. Και ο Biggie, ας πούμε, που θεωρείται από τους μεγαλύτερους ράπερ των εποχών, ειδικά αν ζούσε, θα τους είχε πατήσει όλους κάτω, λένε όλοι. Ναι. Εμένα δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Όχι ο Biggie σαν Biggie, το υλικό. Okay. Αυτό, γιατί είχε πάει σε λίγο πιο funky, λίγο πιο έτσι γκρουβό χορευτικό, που εμένα δεν μου αρέσει. Θέλω λίγο μαυρίλα. Ναι, κατάλαβα. Τέλος πάντων. Αυτό. Οπότε, ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ακούσει πάρα πολύ, αλλά από αυτά τα λίγα. Ναι, σε διέκοψα επειδή είπες ότι το ψάχνεις και με R&B παλιά και τέτοια, γι' αυτό. Από αυτά τα λίγα, δηλαδή, ας πούμε, κάτι τέτοια The Roots, ας πούμε, Lauryn Hill, αυτά. Μ' αρέσουν. Εντάξει, The Roots έχουν και φυσικά όργανα. Ναι. Άλλη φάση. Αλλά κατάλαβες πάλι. Rap men, αλλά αυτό που φέρνει λίγο μελωδία, κατάλαβες. Ναι, φέρνει λίγο έτσι. Άρα, άμα σε ρωτήσω rap ή τραγούδι, ας πούμε, θα μου πεις και τα δύο, έτσι. Ναι. Προφανώς. Ναι, honestly. Σου βγαίνει αβίαστα. Ναι. Και εμένα μου φαίνεται ότι σου βγαίνει αβίαστα. Έτσι μου φαίνεται. Δηλαδή. Είναι αυτό που σου λέω, ότι δεν μπήκα ποτέ και σκέφτηκα ότι θα πάω να κάνω αυτό. Ναι. Πάω να κάνω μουσική. Ό,τι μου κάτσει, ό,τι πιάσω. Θα είναι full φυσικά όργανα, κιθάρα, ξέρω εγώ, μπάσο φυσικό και δεν ξέρω κι εγώ τι. Ωραία, τέλεια. Το κομμάτι που έχουμε γράψει τώρα που σου λέω για το δίσκο, ας πούμε, το πρώτο, είναι μελωδία 0, ας πούμε. Τι είναι. Είναι πιο εκεί. Okay. Κατάλαβες, βαράει λίγο περισσότερο. Κάτι το οποίο δεν το έχω συνηθίσει, είναι λίγο έξω από τα νερά μου, αλλά έχει βγει τέλειο. Και το χώνεις σε φάση πιο στα κάτω ή βάζεις και μελωδία? Όχι, δεν έχει τόση μελωδία μέσα αυτό. Γιατί ας πούμε ακούω στα κουπλέ σου ότι. Ναι. Εντάξει, μπορεί μια κατάληξη, μπορεί να είναι ραπ, ναι, αλλά κάνεις πράγματα παραπάνω, ας πούμε. Ναι. Όχι. Τώρα δεν ξέρω πώς ακριβώς θα κυλήσει, ας πούμε, και το ύφος του δίσκου. Μπορεί να είναι και πειραματικό. Μπορεί να έχει και διάφορα, δεν ξέρω. Μια χαρά, εντάξει. Αυτό. Πώς θα σου βγει τώρα? Εμένα, ας πούμε, μου έχει βγει τώρα και έχω αρχίσει και γράφω που είναι ψηλό back to the roots η κατάσταση. Δηλαδή, ό,τι έχω γράψει μέχρι τώρα είναι ένα sample, ένα μπάσο, drums. Ναι. Και άντε να βάλω και άλλο ένα οργανάκι έτσι για να γεμίσει, ας πούμε. Είναι minimal, καταλαβες. Το προηγούμενο ήταν αλλιώς. Όπως σου βγει. Ναι. Όχι, δεν ξέρω. Ψάχνω γενικά να βρω και τη φάση μου, τι ακριβώς μου αρέσει. Ναι. Ας πούμε, όταν. Είναι ο πρώτος δίσκος, οπότε κατάλαβες. Θα πέσει πολύ πειραματισμό. Καλά, εννοείται. Και καλά θα κάνεις κιόλας, δεν το συζητάμε. Ναι. Το θέμα είναι να σου βγει εσένα όπως θες και να το ακούσεις εσύ πρώτα απ' όλα και να νιώθεις καλά και να νιώσεις ότι θέλεις να το μοιραστείς, ρε παιδί. Ναι. Αυτό. Εντάξει. Δεν το συζητάμε. Έχω πετάξει πράγματα. Άστα. Τώρα πριν ήρθα εδώ έψαχνα κάτι στο σκληρό δίσκο, ας πούμε, παλιές μουσικές και αυτά και λέω αυτό κάτι θα μπορούσα να το κάνω γιατί το έχω αφήσει. Κατάλαβες. Ναι, σίγουρα. Έχω κι εγώ φάκελους εδώ και φάκελους. Τέλος πάντων. Αυτό με τη φάση με τα DJ set που λες, το έχεις ψηλοοριοθετήσει τι θες να παίξεις, ας πούμε? Θα κινείται γύρω από το rap, ας πούμε? Κοίτα, πάλι και σε αυτό δεν βάζω κάποιο stop, ας πούμε, μέχρι εκεί. Ξέρω ότι rap R&B μου αρέσουν full, θα ήθελα να παίξω. Και πιο παλιό R&B και πιο καινούριο, μου αρέσουν δηλαδή για αυτά αρκετά. Και rap, δηλαδή όχι αναγκαστικά ξένο, θα μπορούσα να πάω και σε ένα σετάκι, ξέρω εγώ, για να παίξω ελληνικό μόνο, να είναι αφιερωμένο, κατάλαβες, εκεί. Εντάξει, τι ρεπερτόριο έχεις, κατάλαβες, σαν DJ, ας πούμε. Ναι, γιατί πάνω κάτω αυτά. Μ' αρέσουν και κάτι Y2K μουσικές, ρε παιδί μου, γιαρτικές, ξέρεις, κάτι τέτοια. Αλλά δεν ταιριάζουν τόσο πολύ σε αυτό. Δηλαδή, άμα πάω να παίξω ένα σετάκι, θα είναι πιο πολύ rap R&B, κατάλαβες. Γιατί και εγώ που και που τώρα που κάνω κανένα σετ στο Μπουλούκι, που είναι εκεί τα παιδιά φίλοι, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι rap, ας πούμε, ή ελληνικό ή ξένο, και επειδή ξέρω πολύ πράγμα από disco, 80s και 90s, μόνο αυτά. Τώρα επειδή έχω ρεπερτόριο σε αυτά, έχω ασχοληθεί με τις μουσικές. Τώρα να παίξω, ας πούμε, metal, που ξέρω και από εκεί πράγματα, πάρα πολλά, δεν μπορώ να παίξω σε ένα μαγαζί τώρα που ο άλλος μπορεί να κάτσει να φάει. Θα παίξει metal. Ναι, αυτό είναι και που θα πας να τα παίξεις. Σε ποια μαγαζιά, ποιο το υποστηρίζουν. Αυτό. Και έχει να κάνει και με το ρεπερτόριό σου σαν DJ, εισαγωγικά, γιατί εγώ δεν νιώθω DJ. Ναι. Το επειδή έχω παίξει μουσική σε ένα μαγαζί 3 φορές. Εντάξει. Ωραία. Οκ. Αυτή την περίοδο τι ακούς? Αυτή την περίοδο. Ναι, ρε παιδί μου. Λοιπόν. Ξέρεις,
Στο σπίτι σου, στα ακουστικά, στη βόλτα σου, οπουδήποτε. Θα σου πω, στο σπίτι μου όταν ξυπνήσω θα βάλω Nia Smith Radio, ας πούμε, που είναι τις πιο R&B ξένο για αυτά και παίζει όλο το ράδιο, ας πούμε, από το Spotify για αυτά και μ' αρέσουν φούλα αυτά τα κομμάτια. Και Georgia Smith, ξέρεις, διάφορα τέτοια. Έχω βάλει για ακούω κάτι Jennifer Lopez παλιά, ξέρω εγώ. Έλα. I'm gonna be alright, ξέρεις κάτι τέτοια, ξέρω εγώ, τραγουδάνε και τέλεια. Τόσο pop. Καλά, είναι λίγο ρε παιδί μου, κάτι που έχει κάνει με τον Nas, ας πούμε, κάτι τέτοια. Κατάλαβες, έχουν λίγο τον beat από πίσω. Όχι, έχουν μπλεχτεί διάφορα. Ναι. Αυτό. Έχω κολλήσει με Bloody τώρα. Έχω βάλει και ακούω όλα τα κομμάτια. Ναι. Από παλιά. Παλιά. Τα πρώτα του εννοώ. Όχι τα πρώτα του, κατάλαβες. Μπαίνω στο Spotify, με έχει σώσει αυτό το πράγμα. Το ότι έχει το ράδι του κάθε καλλιτέχνη, ρε παιδί μου. Το This is τάδε. Και μπαίνω και τα ακούω όλα. Αυτό. Άρα από ελληνικά τώρα, ελληνικό rap, Bloody. Από ελληνικό, θα ακούσω Bloody σίγουρα. Ακούσω λόγος τιμής. Full. Και τώρα είναι αυτό που σου κάνω την ερώτηση και σκαλώνει το κεφάλι σου και δεν μπορεί να θυμηθεί τίποτα άλλο. Εντάξει, Klein, δεν πειράζει. Ναι. Εγώ, ας πούμε, για τον Bloody. Ο Bloody μου αρέσει πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Απλά δεν μου αρέσει η φωνή του. Ναι. Δεν μπορώ να του δώσω ευκαιρίες πολλές, δεν ξέρω. Καλά, έχει παίξει πολλά πράγματα. Αλλά μου αρέσει όπως γράφει. Επίσης, τον άκουσα στο δίσκο του Buzz, το τελευταίο, που κάνανε αυτό το κομμάτι το. Νομίζω ξέρω ποιο λες, αλλά δεν θυμάμαι τον τίτλο. Εκείνα τα μέρη. Ναι, που λέει βγήκα εκτός θέματος. Ναι, που έχει κιθαρίτσες μέσα. Είναι έτσι, έχει ένα τέτοιο. Δεν ξέρω αν είναι sample υπεγμένο, αλλά. Εκεί πέρα λέω. Μπας με Bloody τώρα, ξέρεις, και το βάζω να το ακούσω. Και ίσως σε αυτό το κουπλέ μου αρέσει πιο πολύ από οτιδήποτε άλλο Bloody. Γιατί δεν φωνάζει. Ναι. Ενώ σε αυτά που φωνάζει, η χρειά του δεν ξέρω κάτι. Με χαλάει, το λέω, παιδί μου. Όχι, καταλαβαίνω το λες, ναι. Καθαρά θέμα γούστου, γιατί τον θεωρώ πολύ καλό και αυτά που γράφει μου αρέσουν πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Ναι. Έχει φοβερές ιδέες και ωραία σκέψη, κατά τη γνώμη μου. Είναι όντως έξυπνος, ρε παιδί μου, καινοτόμος. Και είχα πάει να τον δω και στο live που είχε κάνει στη Ριζούπολη. Και ήταν ένα live το οποίο δεν είναι το live που έχει συνηθίσει. Ναι. Που μπαίνει το ένα κομμάτι, τελειώνει, μπαίνει το επόμενο, τελειώνει και γίνεται αυτό. Τι δηλαδή, πώς. Ρε παιδί μου, είχε βρει ένα πολύ ωραίο τρόπο, κατάλαβες. Έλεγε, ξέρω εγώ, το κουπλέ από ένα κομμάτι και το ρεφρέν, και μετά καπάκια ακολούθησε, ξέρω εγώ, ένα ρεφρέν από ένα άλλο κομμάτι. Α, ναι. Ναι. Άντε. Και πήγαινε και γαμό. Μετά μπορεί να έχουν ένα κουπλέ καπέλα. Και μετά έμπαινε ένα άλλο κομμάτι. Άντε. Δηλαδή. Δεν είχα πάρει χαμπάρι πώς παίζει. Υπήρχε ένας ωραίος τρόπος. Γενικά. Και σε κρατούσε εκεί πέρα, χαϊπαρισμένο συνέχεια. Κατάλαβες, δεν κουραζόσουν. Και να μην ξέρεις κομμάτια του, θα χόρευες. Θα κομπανιώσουν, κατάλαβες. Και λέω μπράβο. Εντάξει, σου λέω, μου αρέσει, ρε παιδί μου, αλλά δεν μπορώ να. Με τη φωνή, δεν ξέρω, έχω κολλήσει. Εντάξει, θα ακούω. Μ' αρέσει, ρε παιδί μου, δεν μ' αρέσουν οι πολύ πρίμες φωνές. Ναι. Μ' αρέσει να έχει λίγο βάθος, λίγο μπασίλα, ξέρεις. Γι' αυτό σου λέω μου άρεσε στο εκείνα τα μέρη, γιατί το έχει κάνει λίγο πιο έτσι. Από μέσα, ας πούμε. Εντάξει, παίζει πολύ. Παίζει πολύ και. Το εκτιμώ φούλα αυτό. Παίζει, ασχολείται. Ναι, δεν συζητάμε. Είναι καλό. Το βλέπω και σε μένα αυτό, ότι πώς μπορώ, ας πούμε, να μπω και να πειραματιστώ. Έχω μια φωνή και ξέρω ότι πάω με την προπατημένη, ρε παιδί μου, πάω με αυτό που έχω συνηθίσει. Ναι, ρε παιδί, πώς μπορώ να ζητώσω λίγο τον εαυτό μου πέρα από τα όρια του, να δω, μπορεί να βγει κάτι καλό, κατάλαβες. Ναι. Εντάξει, όχι, εγώ το πάω πιο πολύ στα safe μονοπάτια. Εντάξει, προφανώς έχω δοκιμάσει πράγματα και τραγουδιστά και. Αλλά το πάω πιο πολύ safety, γιατί εντάξει, νιώθω ότι δεν βγαίνει γι' αυτό. Τέλος πάντων. Εντάξει, ωραία, οκ. Bloody λόγος τιμής, εντάξει, τα κλασικά μου είπες, δηλαδή αυτά που ακούγονται στην ουσία. Ναι. Εντάξει, κοίτα μετά. Που είναι και καλά, έτσι, δεν είναι ότι. Μ' άρεσε, ας πούμε, και δίσκο που έβγαλε ο Κάτοχος τώρα και ο Τζάκο. Π.χ. Τι άλλο. Aion μ' αρέσει, ρε φίλε, τα κομμάτια που βγάζει. Αν το προφέρω σωστά κιόλα, sorry. Ναι, νομίζω έτσι λέει. Το έχω ακούσει και από άλλον, νομίζω, να το λέει Aion. Ναι. Τέλος πάντων, sorry αν το κάνω λάθος, αλλά νομίζω έτσι λέγεται. Τι άλλο. Μ' αρέσει φούλε Σκιάχτρο. Σκιάχτρο μ' αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Γενικά είμαι έτσι μαυρίλα, σου λέω. Ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ ωραίος. Είχα πάει στο live κιόλας. Ναι, εγώ δεν τον έχω δει live εγώ. Και έπαιζε με όλη την παρέα, ξέρεις που είχε πάει. Ναι, το ξέρω. Και. Το είδα στο. Έχουν ανεβάσει κάτι από το Αν, δεν λες αυτό. Ναι.
Έχουν ανεβάσει κάτι και το είδα. Είναι ωραία φάση. Είναι ωραία. Απλά εγώ γαμώ τα χάνω τα περισσότερα γιατί δουλεύω νύχτα. Ναι. Και ειδικά Παρασκευό-Σάββατα θα δουλεύω. Δηλαδή δύσκολο να μην δουλεύω. Οπότε τα χάνω τα περισσότερα. Τώρα είδα έρχονται οι Public Enemy. Τους ξέρεις Public Enemy? Ναι. Νομίζω τον πρώτο δίσκο τον βγάλαμε το 85 γι' αυτό. Ούτε εγώ τους ήξερα τότε προφανώς. Ναι. Είναι πολύ παλιοί δηλαδή. Και είδα ότι παίζουν Τρίτη. Και κολοχάρικα. Εν τω μεταξύ έχει προπόληση 50 ευρώ, ξέρω εγώ. Early Birds 50 ευρώ, έτσι. Μετά πάει 60, δεν ξέρω πόσο πάει. Ναι, και χάρηκα και λέω: ωραία, λες να πάω, ξέρεις. Το μόνο που με κάνει να το σκέφτομαι είναι το εισιτήριο λίγο. Αλλά μάλλον θα πάω γιατί είναι Τρίτη και Τρίτες έχω ρεπό. Ναι. Τις περισσότερες περιόδους. Μια χαρά. Έτσι λειτουργεί, ξέρεις. Εντάξει. Γενικά live δεν σε ρώτησα και είναι έτσι ένα που το έχουμε συζητήσει αρκετά εδώ. Γουστάριζες το μεγάλο live, ας πούμε, το 10.000 κόσμο που λέει ο λόγος, ή το μικρό λαϊβάκι σε στυλ BAM, σε Bluetooth? Ναι. Εντάξει, μπορεί και τα δύο, έτσι, προφανώς. Ναι. Και για ποιους λόγους? Εγώ μπορώ να σου πω τους λόγους, τους έχω πει. Okay. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω εμπειρία, έτσι. Οπότε μου έχει τύχει να παίξω και σε κάποιους πιο μεγάλους χώρους τύπου Τεχνόπολη ή Άνοδος, ας πούμε, για αυτά. Δεν το λέω μόνο σαν καλλιτέχνης και σαν ακροατής. Ναι. Το πώς περνάς, ας πούμε. Περνάς καλύτερα. Αυτό. Πες μου όμως και σαν καλλιτέχνης. Ωραία, θα σου το πω και από τα δύο. Ναι. Λοιπόν, σαν καλλιτέχνης, ας πούμε, το να βγω να παίξω, δεν μπορώ να είμαι πολύ, ρε παιδί μου, ακριβής σε αυτό που θα σου πω, γιατί δεν το έχω δοκιμάσει, κατάλαβες. Να δω πώς είναι, ξέρω εγώ, να παίζεις ένα τεράστιο, ξέρω εγώ, σε κάτι μικρό. Η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει η αμεσότητα που υπάρχει στο από κοντά. Αυτό που είναι πιο μικρό. Και ίσως για αρχή είναι καλό να υπάρχει κάτι πιο μικρό. Εντάξει. Γιατί αποκτάς άλλη συνεννόηση, άλλη επαφή. Για αρχή να βγεις να παίξεις τώρα σε... Ναι. Κάποιοι το έχουν κάνει, θεωρώ. Ναι, μπορεί να τύχει, ας πούμε, να κάνεις μπάμ, φίλε, και να πας απευθείας εκεί. Ναι. Όχι μόνο μπάμ, να σε πάρει κάποιος μαζί του, ρε παιδί. Ναι. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει γίνει, αλλά καλύτερα σε μικρό χώρο, δεν συζητάμε. Αυτό, οπότε μου αρέσει λίγο αυτή η αμεσότητα που υπάρχει εκεί, αλλά υπάρχει και μια άλλη δυναμική, ξέρω εγώ, όταν πας σε μεγάλο χώρο. Ναι. Λίγο που κάθεσαι και το πιστεύεις και μένεις μαλάκας και λες, τι είναι αυτό από κάτω. Ναι. Πιστεύω ότι το καθένα είναι λίγο με τον τρόπο του. Όχι, σαν από πάνω, και θα σου πω το ίδιο κι εγώ, γιατί έχω παίξει. Εντάξει, όχι δικό μου live μεγάλο, αλλά έχω παίξει σε αλουνούς, σαν guest, ας πούμε, μεγάλο live ή σε φεστιβάλ και έχει και αυτό. Είναι ωραίο. Ειδικά άμα δεις και τον κόσμο και ενώ δεν σε ξέρει, νιώσεις ότι κουνιέται λίγο. Είναι ωραία φάση. Εντάξει. Αυτό. Και σαν από κάτω, τώρα σαν ακροατής, νομίζω τα μικρότερα μου αρέσουν καλύτερα τα live. Ναι. Γιατί έχω πάλι άλλη επαφή, ρε παιδί μου. Ενώ όλο αυτό το πράγμα πλέον που πηγαίνουν και παίζουν σε γήπεδα που δεν λέω, εντάξει, είναι απίστευτο που καταφέρνεις και το κάνεις αυτό, έτσι. Εννοείται. Αλλά το να παλεύω για να σε δω. Ναι, ή να βλέπεις από το LED, και να σε ακούσω, κάπου με δυσκολεύει. Είναι η αλήθεια. Οκ, υπάρχει hype, υπάρχει τρέλα, θα κοπανηθείς, θα κάνεις. Αλλά σε κάποια φάση θέλω όντως να ακούσω τη μουσική που έχεις να μου παρουσιάσεις εκείνη τη στιγμή και να σε νιώσω. Ναι. Και κάπου λίγο μέσα σε όλη αυτή την αναπουπούλα δυσκολεύομαι. Οπότε θα προτιμήσω το πιο μικρό. Κι εγώ. Σαν ακροατής. Κι εγώ το ίδιο. Αυτό. Ισχύει. Τώρα πήγα 2 Bluetooth τελευταία. Ναι. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Πήγα στους κάποιους που κάνανε την παρουσίαση και πήγα και The Vocals. Ναι. Και αυτή η παρουσίαση δίσκου. Έχεις ακούσει The Vocals? Τους ξέρω σίγουρα, αλλά δεν πρέπει να έχω ακούσει μουσική. Δεν πρέπει να έχω ακούσει, όχι. Εντάξει, είναι full groove, ρε παιδί μου. Funky, ξέρω εγώ. Ένας δεν παίζουν κανονικά. Όχι, δεν παίζουν. Okay. Αλλά είναι αυτής της σχολής, ρε παιδί μου. Είναι ολσκουλάδες και ξέρεις, παίζουν φανκές. Okay. Αυτό είναι γκρουβάρουν ωραία. Γαμό είναι. Ναι, ρε, είναι πολύ καλή. Πολύ καλή. Απλά αυτή την περίοδο, ρε παιδί μου, δεν περνάει πολύ αυτό το πράγμα. Ναι. Δηλαδή το να σε κάνει να έχεις κόσμο είναι δύσκολο. Ναι. Εντάξει, τώρα αυτό λίγο με τον κόσμο και το που κινείται και αυτά είναι άλλη κουβέντα. Εντάξει, το θέμα είναι και πώς το βλέπεις εσύ, έτσι. Ναι. Καλύτερα να μην στοχεύεις στο να γίνω γνωστός. Ας πούμε, να κάνω κάτι, να βρω τη συνταγή, να μ' ακούσουν. Να κάνεις αυτό που νιώθεις και αν γίνει. Για εμένα αυτή είναι η γνώμη μου. Ναι. Οπότε... νομίζω ότι αυτό είναι το κλειδί. Ωραία. Οπότε στην ουσία περιμένουμε καινούργια δουλειά ολοκληρωμένη. Μέχρι τότε θα βγει κάτι σε single, κάτι. Δεν έχω
τίποτα προγραμματισμένο. Δεν το έχει σκεφτεί. Καλύτερα. Όπως βγει. Είμαι αυτό, είμαι λίγο στη φάση που προσπαθώ να ξαναβρω λίγο τα πάνω μου, να το προχωρήσω έτσι λίγο με τη μουσική που θέλω. Και ό,τι βγει. Μου είπες ο χώρος που ήθελες να φτιάξεις είναι έτοιμος. Ναι. Ωραία. Αυτό. Τέλεια. Οπότε βάζουμε πλήρω για δίσκο. Ναι. Και άμα βγει κάτι και μόνο ό,τι κάτι στο ενδιάμεσο. Γιατί όχι, ναι. Το θέμα είναι να σου ταιριάζει το δίσκο. Αν δεν σου ταιριάζει, single. Αυτό. Ωραία, μια χαρά. Τέλεια. Εντάξει, δικό σου το τελευταίο. Θα κλείσουμε. Δεν ξέρω. Ό,τι είπαμε, ό,τι δεν είπαμε. Ό,τι θες. Και τίποτα. Μας καλώνεις τώρα. Άμα σκαλώνεις δεν έχω πρόβλημα. Απλά πάντα το κάνω. Αν θες να πεις κάτι, το λες. Αυτό. Τίποτα, ξέρω εγώ, να κάνουμε μουσική. Να κάνουμε αυτό που γουστάρουμε. Αυτό που γουστάρουμε, ναι, εννοείται. Αυτό. Και επειδή μπαίνω κι εγώ πολύ σε ένα τρυπάκι πάρα πολλές φορές, ας πούμε, και σκέφτομαι, ξέρεις, να το κάνω και να είναι τέλειο και να βγει. Και στο τέλος θα σημείο να μην το βγάλω καν, ας πούμε, κάτι. Και με ζορίζει πάρα πολύ αυτό. Να ασχολείσαι, ρε φίλε, με ό,τι είναι που θες να ασχοληθείς. Καλλιτεχνικό, δεν ξέρω κι εγώ τι, και ας μην είναι τέλειο. Αν θες και τη γνώμη μου, μην το κάνεις αυτό. Ναι. Μην το κάνεις αυτό. Δεν υπάρχει λόγος. Χάνεται λίγο η μαγεία, ρε παιδί μου. Ναι. Το έλεγα τώρα και στο DJ που έχουμε βρει, γιατί έψαχνα DJ πολύ καιρό, ας πούμε. Και γενικά είμαι στη φάση που δεν θέλω να κυνηγάω ανθρώπους που είναι απασχολημένοι και να τους λέω, έλα, κάνε μου scratch αυτό το κομμάτι. Ξέρω εγώ, μπορείς να είσαι στο live, σε παρακαλώ. Ας πούμε. Εντάξει. Ήθελα κάποιον άνθρωπο να είναι, ξέρεις, μαζί μας, ρε παιδί μου, με την ομάδα που έχω φτιάξει εδώ και με τα παιδιά. Και τέλος πάντων βρήκαμε ένα παλικάρι, ο οποίος ασχολείται πολλά χρόνια με το rap, απλά κάνει scratch τα τελευταία 3 χρόνια, ας πούμε. Και δεν νιώθει και αυτός ακόμα τέλεια, ξέρεις, δεν νιώθει απόλυτα καλά. Του έχω στείλει λοιπόν τώρα να μου σκρατσάρει και μου στέλνει. Του λέω, καλό είναι, εντάξει, περνάει, ρε παιδί μου, μου ξαναστέλνει. Ναι. Ρε, κάθε φορά που κάνω, του λέω, ρε, μην το κάνεις αυτό. Είναι αυτό που σου λέω, μην το κάνεις. Άστο και δες την εξέλιξή σου, δηλαδή δεν υπάρχει λόγος. Κάτι που μπορεί να ακούσεις μετά, το οποίο δεν είναι σωστό απαραίτητα ή καλό στα αυτιά σου, θα το φτιάξεις στο επόμενο. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι. Το θέμα είναι να μπεις στο τρυπάκι, να ασχοληθείς χωρίς να βάζεις blog πρωτού καν το κάνεις. Αυτό. Εντάξει, τώρα αν νιώθεις άσχημα ότι εντάξει, δεν είναι να βγει, δεν θα το βγάλεις, ναι. Εντάξει, δεν σου λέω για αυτό το σημείο και εντάξει, τελική ξέρουμε και που πατάμε. Ξέρουμε τι μουσική κάνουμε, ξέρουμε πώς πάει όλο αυτό. Απλά σε πιάνει λίγο, ξέρεις, αυτό η τρέλα στο κεφάλι εκεί πέρα και λες, εντάξει, εγώ το έχω αποβάλει πολλά χρόνια αυτό το πράγμα. Δεν το ψηρίζω καθόλου. Δεν το ψηρίζω καθόλου. Εκεί, όπως βγει, ρε παιδί, όπως βγει. Καταλαβαίνεις, σε ένα πλαίσιο. Όχι, καταλαβαίνω. Ναι, ρε παιδί μου, με όσο επαγγελματισμό γίνεται, αλλά όχι να είμαι ψήρας. Αυτό. Τέλος πάντων. Ωραία. Οκ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Που τραβήχτηκες μέχρι εδώ. Σου λέω, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η μουσική σου. Στο είχα πει και όταν είχαμε βρεθεί στο Bumps που παίξαμε. Είμαι full fan, μου βγάζει, ξέρεις, μου βγάζει πολύ ωραία συναισθήματα. Μου βγάζει, ξέρεις, μου βγάζει μια νοσταλγία που γενικά είμαι έτσι, ξέρεις, άνθρωπος που αναπολύει γενικότερα. Και ενώ είναι θλιμμένα τα τραγούδια σου, έχουν full ελπίδα. Ναι. Είναι σωστό αυτό που λέω? Θες να το βγάλεις αυτό? Όχι, το καταλαβαίνω πώς το λες. Πάντα υπάρχει έτσι λίγο ένα πιο εσωτερικό vibe, ότι κάθομαι, αναπολώ, σκέφτομαι, σκαλίζω, ψάχνω. Ναι. Αλλά πάντα υπάρχει ένας δυναμισμός, ρε φίλε, ότι πάμε να το κάνουμε όμως. Κατάλαβες. Αυτό. Όλα καλά θα πάνε. Ναι. Ας πούμε. Όλα καλά θα πάνε. Παράδειγμα, ρε παιδί μου. Εντάξει. Έχεις ένα φαν και το ξέρεις. Σίγουρα. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και στο επανειδήν θα πω. Αυτό. Αμέ. Θα τα πούμε, δεν χανόμαστε. Καθόλου. Δεν είμαστε. Χίλια ευχαριστώ. Αυτή ήταν η εκ των έσω που είχαμε σήμερα μαζί μας. Όποιος γουστάρει, εννοείται ένα subscribe, να μεγαλώνει και η παρέα μας. Και εννοείται ότι τα λέμε στο επόμενο.